στηριοποιείτε μέχρι την Καλαμαριά, αλλά και στηριοποιείτε την Θεσσαλονίκη, στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Με πάρα πολλά ταξίδια όλων των εβδομάδων και κάθε χρόνο. Έχει 600 μέλη και στα πλαίσια των δραστηριοτήτων του Συλλόγου διδάσκεται και τραγούδι παραδοσιακό και παραδοσιακά μουσικά όργανα. Υπάρχει τμήμα χειροτεχνίας, υπάρχει τράπεζα αίματος και βέβαια πλούσια αιματιωτή και ένα μέρος της οποίας βλέπετε εδώ. Αυτές είναι οι φορεσιές από το καβακλί της Ρεγελίας που βλέπετε. Η γυναικεία τσούκνα, αυτό το μαύρο φόρμα που φοράνε όλες οι στρατιώτισσες. Εδώ δεν μπορείτε να το δείτε γιατί πέφτουν οι άκρες των μαντιλιών. Έχει δύο πολύ χαρακτηριστικές μεγάλες σαν τιμότρυπες στο στήθος. Είναι οι βυζάρτρες. Από εκεί οι γυναίκες μπορούσαν να θυλάζουν τα παιδιά τους χωρίς να χρειάζεται να ξεντυπνούν ολόκληρες. Πολύ διάσημες οι φάντρες από την αρχαιότητα οι στρατιώτισσες, γνωστές και για την ομορφιά τους αλλά και για τις φαντικές τους ικανότητες. Έχουν κληροδοτήσει τα σχέδια που φορούσαν τότε οι άντρες οι πολεμιστές στην αρχαιότητα της φορούς πάθος, ως μπέρτα στον πόλεμο. Τώρα έχουν κληροδοτηθεί και σώζονται πολλά από αυτά στις υφαντές φοριές των γυναικών. Είναι αντρική η φορεσία, τα γαϊτάνια, το κέντημα αυτό με το κορδόνι στα πλάγια των παντελονιών και η μόνη ελληνική ετοιμασία που έχει στολίδι στο κεφάλι των ανδρών. Βλέπετε στο καλπάκι των ανδρών υπάρχει ένα κόσμημα. Είναι οι μόνοι Ιθρακιώτες, οι μόνοι Έλληνες που στολίζουν το κεφάλι τους. Λοιπόν, να ξαναγυρίσουμε στο φορεξικό μου. Θεσσαλονίκης έχει πρόεδρο τον Ηρακλή Σαμαρδάνη, ο οποίος είναι εδώ, τον γνωρίζετε σε λίγο. Και τώρα νομίζω ότι είμαστε σε θέση. Η φωνή είναι τόσο απαιτητική, τόσο γρήγορη και ζωηρή, είχαν τόσο κέφι οι Ιθρακιώτες από παλιά, που τα παιδιά έπρεπε να πάρουν μια αναπνοή. Λοιπόν, συνεχίζουμε με έναν γυναικείο συνήθω χορό και αυτό πασχαλινό, με ένα τραγούδι και αυτό με όλο το χιούμορ των τραγιωτών. Τι το τραγούδι, γιατί μιλήσω. Μετά θα πάμε στο Ποδαράκι, ένα χορό από το πιο πάνω κομμάτι τη Ελλάδα, για να περάσουμε στο πολύ λεβέντικο τσέστο που θα ευχαριστηθείτε ιδιαίτερα, αντρικό χορό εξέλιξη του Ζωναράκι, για να κλείσουμε με ένα κατσιμπέλικο. Καλύτερα. Εσύ.